Το Fiat Coupé 300 άλογα από τον Βόλο, δεξιά είναι το νούμερο 151. Παπατριανταφύλλος Βάγγελος, Opel Kadett. Το Opel Kadett δεν βλέπω όμως. Πρέπει να έχει αλλάξει αυτοκίνητο. Ένα Golf 4 βλέπω. Δεν γνωρίζω υποδύναμη. Φυσιολογικά ελαστικά για τον Golf, φυσιολογικά ελαστικά για το Coupé. Προσεκίνητα και τα δύο. Στον οδηγό η κόντρα. Λίγο πιο βαρύ το πεντακύλινδρο. Πολύ μακριά η πρώτη από το Fiat. Φρενάρει κιόλας για να μην σπάσει το χρόνο της κατηγορίας του. Περνάει λοιπόν το Fiat μπροστά. 13-8-14, 134 χιλιόμετρα έξοδο, 2-5-18 δεξιά, δεν περνάει ο Παπατριανταφύλλου. 14-6, το Βασίλη, εγώ σου είπα ένα πράγμα πριν. Το θυμάσαι, εσύ. Το Άλεξ 7. 18 μέτρο. Μπερνάτ, δεξιά το νούμερο 51. Είναι ο κεφαλάς ο Ζήσης, είμαστε στην κατηγορία 12 πλέον σε άτυπης Κούμπρα. Παρακαλώ τις κατηγορίες 11 και τις 2 να έρθουν τώρα στην εκκίνηση. 350 άλογα από πολύ καθροκυλικής, αριστερά είναι το πανέμορφο Mazda RX-7 FD. Αν δεν κάνω λάθος είναι το 3S, δεν είμαι σίγουρος. Νούμερο 65, Αρώνης του Δωρής, δεξιοτήμονο το RX-7, ρότορα σε 350 άλογα από Κέρκυρα. Πόσα είπε? 450. Άλλο 5,5. Μαλακίες. Άντε να δω. Μη λες. Τα βανεί. Ένας από τους δύο λέει ψέματα. Δεν παίζουν ρόλο μόνο τα άλογα. Και τα άλογα όμως. Έδωσε ο κίνητος. Έλα σε ατάκι μου. Έφυγαν πολύ δυνατά και οι δύο. Το ίδιο είναι μπροστά. 12-8-44 πρέπει να έχει σπάσει. Όχι να έχει σπάσει τίποτα. 12-8-44-187 χιλιόμετρα έξοδο. 2-3-88 τώρα εξετάσεις. Όσα μάτια για το ΣΕΑΤ. Εγώ σας είπα. Όχι προβαριστάς του άλλου, όχι το ΣΕΑΤ. Έχασε το μάτα, έχασε. Τα μπαίνουν μέσα. Ωάρε μαλάκα να πούμε. Όχι τώρα. Δεν μπορώ να το πιστεύω τώρα. Αριστερά το νούμερο 70. Ο Γκίζης ο Σταύρος, πεζόρα λέει 106-600 άλογα από το πολύ καθροκυλικής. Πολύ καλή συμμετοχή. Προλαβαίνεις φίλε μου να φύγεις. Προλαβαίνεις, φύγε. Έχουν δυνατέρα τα μέσα, διώχνουμε τον απεραστέρ λίγο, να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Μπαλόνια ελαστικά μπροστά. Σας έχω πει 1000 φορές να μην ρίχνετε πολύ νερό, τα νερά είναι στην κόλλα πάνω. Μπορεί να του στοιχήσει την νύχλη το ότι έχει νερά πάνω στην κόλλα μας. Και δεξιά είναι ο Στράτος ο Νίκος, Fiat Punto GT 240 άλογα από Άρτα. Όχι τώρα, έρχεται, εντάξει. Όμως είναι πολύ δυνατό το ραλί. Το ραλί περνάει πρώτο 12-5-22 με 161, έκοψε 2-0-0-1-18 μέτρο. Δεξιά ο κύριος Στράτος από την Άρτα και 13-0-12 με 170 χιλιόμετρα έξοδο. 1-9-81-18 μέτρο ο Στράτος. Πολύ καλό 18 μέτρο, μπράβο του. Αριστερά το νούμερο 68. Ένα τετρακίνητο Nissan Sunny. Τα Nissan δεν φέρονται καθόλου. Αλλά να τα πετύχετε στον δρόμο ή που είναι τετρακίνητα, λίγο να πάρει ο νου σας, να μας δείτε κανένα διαφορικό πίσω, στο πίσω άξονα, καμιά μεγάλη εξάρτηση. Τετρακίνητο Sunny σημαίνει δύναμη και σημαίνει πολύ χαμηλό βάρος. Δεν ζυγώνονται αυτά τα μάξια. Άρα 888 μπροστά και πίσω για το Sunny. Δεξιά είναι το νούμερο 75. Ραλί, μπαλόνια, φουλ ξυλωμένο. Κάτι πέταξε.